Έχω πάρα πολλά. Αλλά εντάξει, δεν μπορώ να πούμε όλα γιατί θα έρθουν να μας μαζέψουν. Μας πεις αυτά που δεν θα μαζέψουν. Τουλάχιστον αυτά που θα μαζέψουν εμένα. Είμαι η Αφροδίτη. Τώρα περιφέρω μεταξύ Αθήνας και Ολλανδίας, προς το παρόν ακόμα Αθήνα. Έχω μια κάβλα με τη βιολογία και αυτό προσδιορίζομαι ως queer bi άτομο. Κατάλαβα ότι δεν είμαι straight όταν ήμουνα κοντά στα 16. Δεν είχα ακούσει κάτι ή δεν είχα επαφή με μη ετεροκανονικά πρότυπα, τύπου ήξερα ότι υπάρχει στον κόσμο, τύπου ομοφυλόφιλοι, οποιοδήποτε άλλος σεξουαλικός προσανατολισμός. Αλλά δεν ήταν κοντά μου. Και άρχισα να μπαίνω στο τρυπάκι της ενδοσκόπησης και της προσωπικής αναζήτησης στα 16 μου, όταν ήρθε μια κοπέλα στο λύκειό μας τότε και μου την έπεφτε. Κατάλαβα ότι μου αρέσουν και οι γυναίκες πέρα από τα αγόρια. Και προοδευτικά κατάλαβα ότι μου αρέσουν και περισσότερο οι γυναίκες. Τύπου έχω καταλάβει ότι δεν είναι κάτι στάνταρ, είναι αρκετά ρευστό. Γιατί ποτέ δεν έβαλα κάποιο περιορισμό σε μένα, ήταν τύπου απλώς μου αρέσουν άτομα. Όσον αφορά το πώς το άρχισα να το επικοινωνώ στους ανθρώπους, ήταν επιλεκτικά. Με τις αδερφές μου, απίστευτα cool. Νόμιζα ότι είχα κάτι στην αρχή, επειδή είχα κάνει μια μεγάλη εισαγωγή με παύσεις, ίδρωνα. Και ήταν σε φάση, αυτό, οκ, νόμιζα ότι είχες κάτι. Εγώ ήμουν σίγουρα απίστευτα τυχερή με τους γονείς που είχα, γιατί ήταν ανοιχτό μια λυκείδιο. Και ήξερα ότι θα συνέχιζαν να μ' αγαπάνε, τύπου αυτό το είχα σίγουρο. Όταν το είχα πει στη μάνα μου ήταν, πριν κάνω σχέση οτιδήποτε, ένιωθα την ανάγκη ότι θέλω να το μοιραστώ αυτό μαζί της, γιατί ήταν μεγάλο μέρος της προσωπικότητάς μου τότε. Αν φέρω κάποιο άτομο στο σπίτι, είτε είναι αγόρι είτε κορίτσι, γιατί μου αρέσουν και τα δύο, θα σου το πω. Και ήταν, εντάξει παιδί μου, και έβαζα μυδατική. Στην αρχή, όταν ακόμα άρχισα να λέω πιο έντονα ότι είμαι bi, μου αρέσουν οι κοπέλες, κάποια άτομα που ήταν στον κύκλο μου, ήμασταν φίλες, ήταν τύπου πιο μαζεμένες, τύπου sleepover κανονικό. Τύπου ήταν ξεκάθαρο ότι υπάρχει μια παγωμάρα, τύπου ότι εγώ θα κοιμηθώ εδώ, δεν θα είμαστε πολύ σε επαφή. Τύπου στο ίδιο δωμάτιο να είμαστε, θα σε άλλο κρεβάτι. Ήταν δοσμένο μέσα στον αστεϊσμό για να το καλύψει, αλλά ήταν ξεκάθαρο ότι, δεν αισθάνομαι άνετα να είμαστε σε τόσο κοντινή επαφή. Ο ακτιβισμός μπήκε στη ζωή μου από μικρή ηλικία. Και το πρώτο πρόγραμμα που πήγα ΛΟΑΤΚΙ ήταν στην Ολλανδία. Έτσι άρχισε η σχέση Ελλάδας-Ολλανδίας. Και το είχα στο μυαλό μου ότι είμαστε, και όντως ήμασταν, μια γενιά ακτιβιστών. Αποφασίσαμε ότι θέλουμε να κάνουμε το δικό μας πρόγραμμα με queer θεματολογία στην Αθήνα πια. Μια από τις ιδέες ήταν να κάνουμε voguing έξω από το κοινοβούλιο. Μη σας φαίνεται παράξενο, ναι, ανοίξτε το Facebook, πάτε μέσα και να τα δείτε. Όλοι οι πρόστιχοι, όλοι οι Ελληνοί, ανοίξτε το Facebook, πάτε μέσα και να τα δείτε. Και το κάναμε, φέραμε άτομα από 6 διαφορετικές ευρωπαϊκές χώρες, ήταν πολύ ωραία, ανταλλάξαμε απίστευτες εμπειρίες και βιώματα και νιώθαμε ότι όντως πλάθαμε νέους ακτιβιστές, υπάρχει μια συνέχεια. Σε οποιοδήποτε άτομο περνάει δύσκολα, έχει περάσει δύσκολα
με οικογένεια, με περιβάλλον, με δουλειά, οτιδήποτε, θα έλεγα πρώτα να εξασφαλίσει ότι είναι ασφαλές. Επειδή είναι δύσκολα τα πράγματα, ειδικά στην τωρινή ελληνική κοινωνία, πρώτα κοιτάς να εξασφαλίζεις τη δική σου ακεραιότητα. Υπάρχουν ομάδες υποστήριξης και στο Facebook και online και γραμμές επικοινωνίας. Θες να είσαι εσύ πρώτα καλά, εσωτερικά μέσα σου και σε μια πολύ στενή περίμετρο από σένα, και μετά εξαπλώνεις, μετά ανθίζεις. Τα πράγματα για τη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα είναι καλύτερα συγκριτικά με 10 χρόνια πριν, 20 χρόνια πριν και 5 χρόνια πριν. Ο κόσμος εξοικειώνεται, γιατί ανέκαθεν ήταν ορατή η ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα. Απλώς παραπάνω κόσμος, ακόμα που δεν ανήκει και στη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα, έρχεται σε πορείες, διεκδικεί παρέα, ευαισθητοποιούνται. Είναι η μεγαλύτερη ορατότητα από τα media, από σειρές. Όντως γίνονται πράγματα. Μπαίνει και η Ευρωπαϊκή Ένωση και σου λέει ότι πρέπει να έχεις κάποια συγκεκριμένα δικαιώματα κατοχυρωμένα σε κάθε χώρα που τις αναγκάζει να τα κάνεις. Γιατί αλλιώς παίρνεις κυρώσεις. Να τα λέμε και αυτά. Υπάρχει ακόμα ρατσισμός, υπάρχει τρίλη ομοφοβία, τρίλη τρανσφοβία. Απλώς πλέον υπάρχει μεγαλύτερος αντίλογος. Υπάρχει μεγαλύτερη κατακραυγή ως αντίσταση. Και έτσι έχουν κερδιθεί πάρα πολλά δικαιώματα, πάρα πολλοί αγώνες, επειδή συνεχίζει η ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα να αγωνίζεται γι' αυτά, να τα διεκδικεί. Πάλι εγώ με τους μπάτους θα μιλήσω. Ή αυτοχωράκια δεν είσαι. Εννοείται. Δεν το παίρνω κάμα. Θα πάρει τα γέλια πάλι.